Θα ήθελα να συνεχίσω με μια παραμόρφωση σπονδυλικής στήλης που είναι η σκολίωση. Σε ποιες ηλικίες συνήθως εμφανίζεται και από τι μπορεί να προκληθεί? Συνήθως εμφανίζεται στις ηλικίες μεταξύ 9 με 13 ετών. Μπορεί να εμφανιστεί και σε πιο μικρή ηλικία, αλλά είναι πιο σπάνιο. Το πιο συχνός τύπος σκολίωσης που ξέρουν οι περισσότεροι είναι αυτό που λέμε ιδιοπαθής τύπος σκολίωσης, δηλαδή δεν οφείλεται σε κάποια εκγενετής παραμόρφωση των σπονδύλων, απλά είναι μια παραμόρφωση, μια τρισδιάστατη παραμόρφωση, η οποία προκαλείται από ό,τι φαίνεται τελευταία χρόνια από κάποιο γονίδι, δηλαδή έχει κάποιο γονιδιακό υπόστρωμα. Γι' αυτό και εμφανίζεται πιο συχνά σε κάποιες οικογένειες. Είναι εύκολο να καταλάβουμε ότι ένα παιδί έχει σκολίωση? Ναι, είναι πάρα πολύ απλό και γίνεται αυτό που λέγεται ένα τεστ επικύψεως. Τι σημαίνει αυτό? Βάζουμε το παιδί, στεκόμαστε πίσω το παιδί, το βάζουμε να σκύψει και ελέγχουμε αν υπάρχει κάποια παραμόρφωση, κάποιος ύβος στο σώμα του, δηλαδή κάτι να πετάει. Επίσης, καλό θα είναι το παιδί, οι γονείς να το ελέγχουν τακτικά, να ελέγχουν το σώμα του, αν έχουμε κάποια ανύψωση του ώμου, αν έχουμε κάποια κλίση της λεκάνης. Επίσης, τώρα τα τελευταία χρόνια προσπαθούμε να ενημερώσουμε και τους δασκάλους, έτσι ώστε εκτός από τον παιδίατρο και ο δάσκαλος μαζί με τον γονέα να έχουν ένα ενεργητικό ρόλο στον εντοπισμό αυτών των παθήσεων. Εγώ έχω λάβει μέρος και σε ερευνητικά προγράμματα, αλλά και σε προγράμματα εντοπισμού σκολίωσης σε σχολεία. Έχουμε επισκεφτεί αρκετά σχολεία και έχουμε προλάβει παραμορφώσεις σε αρκετά αρχόμενα στάδια. Αυτό είναι καλό να επεκταθεί και ίσως θα έπρεπε κάποια στιγμή να μπει και υπό την αιγίδα του Υπουργείου να γίνονται τακτικοί έλεγχοι υποχρεωτικοί σε όλα τα σχολεία, έτσι ώστε να προλάβουμε παραμορφώσεις σπονδυλικής στήλης στα αρχόμενα στάδια. Γιατρέ, παίζει ρόλο η ηλικία που θα διαγνωστεί η σκολίωση όσον αφορά την αντιμετώπιση της? Ναι, σίγουρα παίζει ρόλο η ηλικία, γιατί όσο σε πιο μικρή ηλικία εντοπίσουμε μια τέτοια παραμόρφωση της σπονδυλικής στήλης, έχουμε και πιο πολλές δυνατότητες να επέμβουμε. Στα αρχικά στάδια, όταν η σκολίωση είναι μικρή, απλά βάζουμε το παιδί σε μια τακτική παρακολούθηση κλινική και ακτινολογική. Όταν δούμε ότι οι μοίρες αρχίζουν να ξεφεύγουν, δηλαδή στην ακτινογραφία αλλά και το σώμα του παιδιού αρχίζει να αλλάζει, τότε ένας τρόπος συντηρητικής αντιμετώπισης είναι αυτό που λέμε ο κηδεμόνας, ο κορσές. Οι κηδεμόνες έχουν νόημα στον αναπτυσσόμενο σκελετό, δηλαδή καθ' όλη την εφηβεία και μέχρι περίπου την ηλικία των 17-17,5 για τα κορίτσια και 18-18,5 για τα αγόρια. Στην περίοδο λοιπόν που ο σκελετός αναπτύσσεται, μπορούμε με κάποιους κηδεμόνες και μια σωστή παρακολούθηση να προλάβουμε, να σταματήσουμε και πολλές φορές ακόμα και να διορθώσουμε μια σκολιωτική παραμόρφωση. Σε πιο μεγάλες ηλικίες ο κηδεμόνας δεν έχει νόημα. Δηλαδή δεν θα πρέπει να βάζουμε κηδεμόνες σε ηλικίες πάνω από τα 18-18,5, γιατί εκεί πλέον δεν μπορούμε να έχουμε διορθώσεις. Και μια τέτοια θεραπεία με κηδεμόνες σε πιο μεγάλη ηλικία είναι απλά χάσιμο χρόνου και χρημάτων. Η γυμναστική μπορεί να βοηθήσει? Αυτή είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Η γυμναστική σε παιδιά με σκολίωση τι θέλουμε? Θέλουμε να έχουν ένα καλό μυϊκό σύστημα, θέλουμε να βοηθήσουμε όσο είναι δυνατό τη στάση του σώματος, αλλά θα πρέπει να αποφύγουμε την παγίδα στο ότι υπάρχουν τρόποι με ασκήσεις να διορθώσουν τη σκολίωση. Αυτό πρακτικά δεν γίνεται. Δεν υπάρχει άσκηση η οποία να διορθώνει τη σκολίωση. Βέβαια, όπως είπα και προηγουμένως, θέλουμε όλα αυτά τα παιδάκια να ασκούνται, και ειδικά τα παιδάκια που είναι υποθεραπεία με κηδεμόνα. Σε αυτούς πρέπει ταυτόχρονα με το πρόγραμμα της ρατσιστικής αγωγής με τον κηδεμόνα να κάνουν και εντατικό πρόγραμμα ασκήσεων, πολλές φορές και εξατομικευμένο, με τη βοήθεια και τη συνεργασία του γυμναστή. Η σκολίωση μπορεί να αντιμετωπιστεί και χειρουργικά? Ναι. Αν παρόλα αυτά, παρόλη τη συντηρητική αγωγή και συνήθως σε παιδιά που δεν ακολουθούν συντηρητική αγωγή ή κάνουν κακή αγωγή με τον κηδεμόνα ή για κάποιους λόγους γονιδιακούς είναι ταχαίως εξελισσόμενη η σκολίωσή τους, πρέπει αναγκαστικά να πάμε να το χειρουργήσουμε. Ο σκοπός του χειρουργείου είναι και να διορθώσουμε πλέον με τα σύγχρονα συστήματα σπονδυλοδεσίας και να διορθώσουμε τη σκολιωτική παραμόρφωση, και μπορούμε να επιτύχουμε πολύ μεγάλες διορθώσεις, να εξαφανίσουμε σχεδόν τη σκολίωση, αλλά και στον εξελισσόμενο σκελετό να προλάβουμε την ακόμα μεγαλύτερη επιδείνωση, που στο μέλλον θα οδηγήσει σε πάρα πολλά προβλήματα. Θα κλείσω τη συζήτησή μας με μια άλλη παραμόρφωση που είναι η κύφωση. Σε αυτή την περίπτωση, τι συμβαίνει, τι είναι αυτό που ενδείκνυται? Η κύφωση, η οποία συναντάται πιο συχνά όταν μιλάμε για κύφωση η οποία έχει θέμα ανατομικό των σπονδύλων, μιλάμε δηλαδή για την ανική ιδιοπαθή κύφωση, αυτή απαντάται πιο συχνά στα αγόρια, ενώ η σκολίωση είναι πιο συχνή στα κορίτσια. Όταν έχουμε λοιπόν ένα τέτοιο
πρόβλημα στους σπονδύλους. Εκεί θα πρέπει, να το εντοπίσουμε καταρχήν νωρίς, όπως και τη σκολίωση, να ακολουθήσουμε αγωγή με κηδεμόνα, εντατικό πρόγραμμα ασκήσεων. Οι ασκήσεις, τα παιδιά με κύφους ανταποκρίνονται καλύτερα στις ασκήσεις από ό,τι στη σκολίωση. Όταν το πρόβλημα όμως είναι κυρίως πρόβλημα στάσης του σώματος, δηλαδή έχουμε μια χαλαρή κύφωση και δεν αφήνει τόσο πολύ στους σπονδύλους, τότε πάλι μπορούμε να βάλουμε τον κηδεμόνα, αλλά στην περίπτωση αυτή θα επιμείνουμε ακόμα περισσότερο στις ασκήσεις, στην εκγύμναση του σώματος. Κύριε Μωράκη, σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ.